Δημοκρατίας και στο προσωπικό λογαριασμό στο Facebook. Λοιπόν, δεν υπάρχουν επισυναπτώμενα έγγραφα. Υπάρχει μία δήλωση ότι θα κατατεθεί στη γραμματεία της Προεδρίας της Δημοκρατίας η εθνική ανταπάντηση που είναι το πρόγραμμά μας, που είναι αναρτημένο στο ανεξάρτητα.gr. Δεν ξέρω πώς προέκυψαν τέτοιου είδους έγγραφα, τα οποία δεν έχουν ούτε αυτό πρωτοκόλλο ούτε τίποτα. Ακούσατε ότι είναι από την Προεδρία της Δημοκρατίας. Το άκουσα. Από το φαξ της Προεδρίας της Δημοκρατίας. Το γραφείο τύπου. Ναι. Έδωσε απάντηση επίσημη το γραφείο τύπου και είπε ότι υπήρχαν αυτά τα συνημμένα. Για να καταλάβουν και οι πολίτες. Και μάλιστα, κύριε Καμένε, πέστε το μας αυτό. Το γραφείο τύπου της Προεδρίας της Δημοκρατίας είπε ότι εσείς ζητήσατε, παρακαλέσατε να δοθούν στα κόμματα. Είναι ξεκάθαρο ότι όλα τα πρακτικά, όπως επισήμως έχουν σταλεί, έχουν αναρτηθεί δημοσίως. Μπορείτε να πείτε τώρα και να τα δείτε. Δεν προκύπτει πουθενά κατάδυση εγγράφων. Πουθενά. Υπήρχε κάμερα παρόντος του Προέδρου της Δημοκρατίας, εγώ προσωπικός, και 6 πρακτικογράφων. Τέτοιου είδους έγγραφο ουδέποτε κατατέθη. Όχι πως θα υπήρχε πρόβλημα να κατατεθεί ένα έγγραφο στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας που θα μιλούσε για περίπτωση εκτάκτου ανάγκης, αλλά δεν κατετέθη ποτέ. Το μόνο που κατετέθη είναι το επίσημο έγγραφο των εξαιρετικών Ελληνών για το πρόγραμμά μας, το οποίο ζήτησα από τον κύριο Πρόεδρο, μαζί με τις 7 θέσεις που προφορικά του ανέλησα και είναι στα πρακτικά, να κοινοποιηθούν στους προέδρους των κομμάτων, διότι μας απεκόπη η δυνατότητα συνομιλίας με τους υπολείπους προέδρους. Είναι ξεκάθαρη θέση μας. Φαίνεται κατά τα πρακτικά του διάλογο που περιγράφεται επακριβώς και μπορείτε να το διαβάσετε. Λοιπόν, κύριε Καμένε, μισό λεπτό, γιατί εδώ υπάρχει ένα θέμα και θα ζητήσω να γίνει πάλι επικοινωνία με την Προεδρία της Δημοκρατίας. Και επίσης με ενημερώνουν πριν από λίγο, το είπα εγώ στον αέρα, ότι αυτή τη στιγμή είναι ανεβασμένο αυτό το έγγραφο που λέτε ότι δεν υπάρχει στο ενικός.gr και έχουμε στο control, με ειδοποιούν ότι οι συνάδελφοι το βλέπουν τώρα στο ίντερνετ. Και εγώ το βλέπω στο ίντερνετ, το οποίο δεν έχει προσέξει. Είχε ο ρεπόρτερ της ΝΕΤ το είχε. Καλά, το είχαμε κι εμείς, αλλά... Είναι ένα αριθμό φαξ από την Προεδρία της Δημοκρατίας. Είναι πλαστό αυτό το έγγραφο. Το κατασκεύασε κάποιος άλλος. Αυτό λέει. Πάντως δεν υπάρχει από εμάς. Δεν ξέρω αν το κατασκεύασαν ή αν το στείλανε στην Προεδρία της Δημοκρατίας. Αυτό είναι τεράστιο θέμα πια, γιατί εδώ είναι φυλακή Προεδρία της Δημοκρατίας. Δεν είναι αστεία πράγματα. Είναι πλαστό αυτό το έγγραφο. Δεν υπάρχει τέτοιο έγγραφο. Το μόνο έγγραφο που υπάρχει είναι αυτό που περιγράφεται στα επίσημα πρακτικά και που περιγράφω στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, όπως μου το έστειλε το email η Προεδρία της Δημοκρατίας, στο διάλογο με τα 7 σημεία. Από εκεί και πέρα. Επικοινωνήσατε, κύριε Καμένο, με την Προεδρία της Δημοκρατίας αυτές τις ώρες? Ορίστε. Στη διάρκεια αυτών των ωρών, ο Παπαδημούρης ο Δημήτρης είναι. Επικοινωνήσατε με την Προεδρία της Δημοκρατίας για να διευκρινιστεί το θέμα? Βεβαίως, μίλησα με τον κύριο Πίτσιο. Και τι σας είπε? Με τον κύριο Πίτσιο στην αρχή μου είπε ότι δεν υπάρχει τέτοιο έγγραφο και στη συνεχεία μου είπε ότι υπήρξε ένα έγγραφο το οποίο ευρέθη στα πρακτικά και το οποίο δόθηκε στους προέδρους των κοινωνικών ομάδων. Μίλησε και με τον κύριο Τσίπρα, τον πρόεδρό σας. Και μου είπε ο κύριος Τσίπρας ότι πράγματι του έδωσαν ένα τέτοιο έγγραφο. Έγγραφο τέτοιο, όπως φαίνεται από τα πρακτικά της συνομιλίας με τον πρόεδρο και από τα επίσημα καταθέτα πρακτικά τα οποία παίρνουν αυτό το πρωτοκόλλο, δεν υπάρχει από μένα. Κύριε Καμένο, μένετε στο επίσημα. Μισό λεπτό, Νίκο, σε παρακαλώ, μισό λεπτό. Θέλω να ρωτήσω κάτι ουσιαστικό τον κύριο Καμένο. Κύριε Καμένε, θέλω να σας ρωτήσω. Δεν είναι κάποιο έγγραφο το οποίο είναι και δραματικό, έτσι. Κύριε Καμένε, θέλω να σας ρωτήσω κάτι επί της ουσίας. Αυτό το οποίο περιγράφηκε σε αυτό το έγγραφο που αμφισβητείται αυτή τη στιγμή, πού είναι, πού βρέθηκε, πώς έφτασε στα χέρια δημοσιογράφων, που αφορά την περίπτωση κινδύνου εθνικής ασφάλειας της χώρας, εάν εσείς θα μπορούσατε να στηρίξετε μία κυβέρνηση με τα χαρακτηριστικά περίπου που περιγράφονται. Αν δηλαδή η εθνική ασφάλεια είναι άμεση χρεοκοπία, κατάρρευση τραπεζών, εθνικά ζητήματα όπως το θέμα της ονομασίας των Σκοπίων, εάν εσείς θα το συζητούσατε. Κοιτάξτε κάτι. Την περιγραφή για την κατάσταση εκτάκτου ανάγκης της χώρας δεν την περιγράφω. Εγώ την περιγράφω ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας με επίσημο έγγραφο. Αλίμονο, εγώ θέλω να το διαψεύσω περισσότερο, όχι για την πλαστότητα του εγγράφου ή για το ότι κυκλοφόρησε από τη μεριά τη δική μας, αλλά γιατί δεν πρέπει να υπάρχει αυτή τη στιγμή μια κινδυνολογία στον ελληνικό λαό και ότι ένα κόμμα, αν θέλετε, χρησιμοποιεί τέτοιου είδους χαρακτηρισμούς.
Ωραία, πέστε μου αν εσείς θα κάνετε μια συζήτηση σε περίπτωση κινδύνου εθνικής ασφάλειας. Εάν υπήρχε κίνδυνος εθνικής ασφάλειας, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας θα έπαιρνε εκείνα που προβλέπονται από το Σύνταγμα τα μέτρα και τα οποία θα μας τα κοινοποιούσε, πιστεύω, αμέσως. Λοιπόν, δεν έχει κανένα λόγο να δημιουργούμε φόβο στους πολίτες αυτή τη στιγμή. Αφήστε μας να σας κάνω κι άλλη ερώτηση. Λοιπόν, ακούστε να δείτε, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, βάσει των πρακτικών που μας διάβασαν πριν από λίγο, επεσήμανε ότι οι πληροφορίες του, αν μη τι άλλο, αφορούν κατάρρευση τραπεζών. Προφανώς σας το είπε γιατί το διαβάσαμε από τα πρακτικά. Αυτό δεν είναι ένας από τους κινδύνους εθνικής ασφάλειας? Όχι, δεν είναι κίνδυνος εθνικής ασφάλειας. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας εμένα μου έδειξε μία ανυπόγραφη επιστολή του Πρωθυπουργού. Τον ρώτησα, όπως φαίνεται τα πρακτικά, αν μπορώ να τη χρησιμοποιήσω για να την κοινοποιήσω στον ελληνικό λαό. Μου είπε όχι. Το πήρε πίσω, όπως φαίνεται από τα πρακτικά ξεκάθαρα. Δεν ήταν ένα έγγραφο το οποίο είχε υπογραφεί. Ζήτησα την ενημέρωση από τον διοικητή της Τραπέζης Ελλάδος και από τους αντίστοιχους φορείς, γιατί μου ανέφερε το ΕΚΟΦΗΝ, μου ανέφερε τη Σύνοδο του ΝΑΤΟ και ούτω καθεξής. Αλλά είναι άλλο η κατάσταση εκτάκτου ανάγκης ή η κατάσταση που κινητοποιεί πλέον τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και τα κόμματα, και άλλο η περιγραφή που μπορεί να κάνει ο καθένας μας. Λοιπόν, εμείς εν τω μεταξύ βλέπουμε από το ίντερνετ αυτό το έγγραφο. Αν είστε εσείς μπροστά σε τηλεόραση